Όταν αναφέρω την ελευθερία και τη συμβολή της Ευρώπης σε όλο τον κόσμο, αναφέρομαι σε αυτήν την κυριαρχία της αναφοράς στο ανθρώπινο πρόσωπο, στην ανθρώπινη ύπαρξη. Και κατά βάση ο χριστιανισμός, βάζοντας στο κέντρο της θρησκευτικής σκέψης την αναφορά στον άνθρωπο, στο ανθρώπινο πρόσωπο, εγγενίασε αυτό το τεράστιο κίνημα, το οποίο οδήγησε στο θρίαμβο της λογικής και της ελευθερίας, όπως το λέει και η Διακήρυξη των Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων. Όλες αυτές οι αξίες είναι κοινές, αλλά είναι εκπληκτικό, μάλλον εντύπωση προκαλεί το ότι οι αξίες της ηθικής, ο σεβασμός της ζωής, ο σεβασμός της ανθρώπινης προσωπικότητας, η αναφορά στην αλληλεγγύη, έχουν αναμφισβήτητα θρησκευτική προέλευση στον ευρωπαϊκό μας πολιτισμό. Ενώ οι αξίες της κοινωνικής οργάνωσης, της αναγνώρισης του άλλου, της άρνησης οποιασδήποτε επιταγής δεν είναι δημοκρατική, και της ισότητας, οικοδομήθηκαν ενάντια στη θρησκεία, σε αντίθεση προς τη θρησκεία. Είναι κοσμικές αξίες. Στα γαλλικά, στην γλώσσα μου, υπάρχει μια πολύ σημαντική λέξη. Είναι λαϊκές αξίες. Αλλά δυστυχώς αυτός ο όρος, laïque, δεν είναι μεταφράσιμος στα αγγλικά ή σε άλλες γλώσσες. Και αυτό δυσκολεύει την αμοιβαία μας κατανόηση. Αυτές οι λαϊκές, οι εγκοσμιοποιημένες αξίες, τις οποίες έχουμε στην Ευρώπη και οι οποίες αποτελούν τις ρίζες του δυτικού πολιτισμού, μας βοήθησαν να οικοδομήσουμε αυτήν την πιο ενοποιημένη Ευρώπη. Ο αρχικός λόγος για την ευρωπαϊκή οικοδόμηση ήταν η άρνηση του πολέμου. Αν προχωρήσαμε πολύ περισσότερο και αν πήγαμε την οικοδόμηση αυτή πολύ πιο μακριά από μια απλή άρνηση του πολέμου, αυτό το κάναμε γιατί γνωρίζουμε, έχουμε την αίσθηση ότι έχουμε πολλές κοινές αξίες και αυτό ενίσχυσε τη βούλησή μας να ζήσουμε μαζί. Φυσικά υπάρχουν διαφορές για το ρόλο του κράτους στην κοινωνία. Οι Γάλλοι, οι Λατίνοι γενικά, είναι πιο κρατιστές, αν θέλετε, από ότι οι Σκανδιναβοί ή οι Βρετανοί. Μια άλλη μείζωνα διαφορά για τις χώρες είναι το δημόσιο αγαθό, το οποίο πρέπει να ορίζεται από ένα εκλεγμένο, ένα ερετό σώμα, ένα πολιτικό σώμα. Για το βόρειο ήμιση της Ευρώπης, το δημόσιο αγαθό προασπίζεται με μια συνένεση, συμφωνία ιδιωτών. Είναι λίγο διαφορετικό αυτό και δεν μας βοηθάει στο να έχουμε έναν κοινό ορισμό για τις δημόσιες υπηρεσίες. Παρ' όλα αυτά, πιστεύω ότι αυτές οι πολιτιστικές διαφορές που περιπλέκουν την κοινή μας πορεία προς τα εμπρός είναι μικρής σημασίας, ίσονος σημασίας μπροστά στις κοινές αξίες που υλοποιούμε σε αυτήν την Ευρώπη. Και η πρώτη αξία είναι αναμφισβήτητα η αλληλεγγύη. Πριν να ενωθούμε για να ολοκληρώσουμε την Ευρώπη, η κάθε χώρα έκανε ό,τι ήθελε. Είχε τη δική της κοινωνική ασφάλιση, τη δική της κοινωνική προστασία, που είναι κατά μέσο όρο
η καλύτερη στην Ευρώπη και που διαμορφώνει την ταυτότητα της Ευρωπαϊκής Ένωσης σε σχέση με τις άλλες αναπτυγμένες περιοχές του κόσμου, όπως οι Ηνωμένες Πολιτείες ή η Ιαπωνία. Αυτή η κοινωνική συνοχή γύρω από την έννοια της αλληλεγγύης είναι που έκανε την Ευρώπη μια ζώνη ευημερίας, κοινωνικής ειρήνης και ηρεμίας. Αυτό το αποτέλεσμα είναι που κάνει όλο τον κόσμο να θέλει να μπει στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Ήμασταν 6, τώρα είμαστε 15, πάνω από τους διπλούς από ό,τι ήμασταν στην αρχή. Και σε μερικά χρόνια, σε 1-2 χρόνια, θα τελειώσουν οι διαπραγματεύσεις με τις νέες 8, 9, 10, 11 χώρες που χτυπούν την πόρτα μας. Φίλοι μου, αυτή η διεύρυνση και η Ελλάδα είναι το καλύτερο παράδειγμα για να το κατανοήσουμε αυτό. Η διεύρυνση αυτή δεν γίνεται για οικονομικούς λόγους. Το πρώτο μας σύνταγμα ήταν η Ευρωπαϊκή Οικονομική Κοινότητα. Το πρώτο μας σχήμα. Αν στα τέλη της δεκαετίας του 70, το 80, το 81, η Ελλάδα θέλησε να γίνει μέλος της Ευρωπαϊκής Κοινότητας, δεν ήταν για οικονομικούς λόγους. Υπήρχε ο φόβος του ανταγωνισμού με τις γαλλικές βιομηχανίες. Εσείς θέλατε να γίνετε μέλος της Ευρώπης για πολιτιστικούς λόγους. Η Γαλλία θέλησε να σας βοηθήσει να εδραιώσετε την ελληνική δημοκρατία, να σας βοηθήσει να ενωθείτε με την Ευρώπη των δημοκρατιών. Αυτό σήμαινε ότι θέλατε να μετέχετε σε μια τέχνη συμβίωσης, στον πολιτισμό. Αυτή η ένωση οργανώθηκε σε ένα σημείο ορόσημο στην ευρωπαϊκή ιστορία. Αυτή η τέχνη της συμβίωσης που μας ένωσε και θα πρέπει να την διατηρήσουμε στην επικείμενη διεύρυνση, αλλά να τη διατηρήσουμε και σε μια παγκόσμια εξέλιξη, η οποία παρουσιάζει ανησυχητικές όψεις. Όλοι σας έχετε ακούσει τον όρο διεθνοποίηση ή παγκοσμιοποίηση. Αυτή η εξέλιξη που έχει κάνει την υδρόγειο σφαίρα ένα παγκόσμιο χωριό, αυτή η εξέλιξη έχει πλεονεκτήματα και μας επιτρέπει να αλλάξουμε σε παγκόσμιο επίπεδο, να επικοινωνήσουμε με όλη την ανθρωπότητα. Μπορεί όμως να διαλύσει, να εξαφανίσει την τέχνη της συμβίωσής μας. Και για το λόγο αυτό, στο παρόν στάδιο, πρέπει να ελέγξουμε εάν αυτά που έχουμε από κοινού, πέρα από τις γλώσσες, είναι και μια βαθιές πολιτιστικές ρίζες, είναι κάποιες αρχές, η ισότητα μπροστά στον νόμο, ο σεβασμός της κληρονομιάς μας. Το θέμα της εκδήλωσης αυτής, το περιβάλλον και πολιτισμός, δεν είναι ένα τυχαίο θέμα. Εάν η Ευρώπη και είναι η ήπειρος του πλανήτη, η οποία δίνει στον πολιτισμό το μεγαλύτερο σεβασμό, τη μεγαλύτερη φροντίδα, στοχεύει επίσης και στο φυσικό μας περιβάλλον, στην ιστορική μας κληρονομιά, που βρίσκει τη θέση της μέσα στο φυσικό περιβάλλον. Ήρθε λοιπόν η στιγμή να δούμε εάν η Ευρώπη μας θα μπορέσει, θα σταθεί ικανή να καταφέρει όχι μόνο να εδραιώσει, αλλά και να εξάγει τις αξίες της,
της ανεκτικότητας, των ανθρωπίνων δικαιωμάτων, του σεβασμού των πολιτισμών μας και του σεβασμού του περιβάλλοντος. Θα είναι πολύ καλό. Χαίρομαι πάρα πολύ που στέλνω αυτό το μήνυμα εδώ στην Ελλάδα. Καταρχήν, επειδή η δημοκρατία δεν απέχει πολύ από εδώ. Εδώ, στην Ελλάδα εφευρέθηκε πριν από 2.500 χρόνια και της οφείλουμε πολλά. Κατόπιν, επειδή η ευρωπαϊκή εμπειρία της Ελλάδας είναι κάτι το εκπληκτικό. Η προσχώρησή σας ήταν δύσκολη, ήταν οικονομικά επικίνδυνη, ρυψοκίνδυνη. Ξεκινήσατε παίρνοντας επιχορηγήσεις χωρίς πραγματικά να συμμετέχετε στο ευρωπαϊκό παιχνίδι. Αλλά τελικά ανασκουμποθήκατε και η Ελλάδα έκανε προσπάθειες. Σήμερα βιώνετε έναν ταχύτατο εξυγχρονισμό. Οι συνθήκες κάτω από τις οποίες σταθήκατε ικανοί να συμμετέχετε στο ευρώ, το ενιαίο ευρωπαϊκό νόμισμα, εκπλήσοντας όλους τους υπόλοιπους στην Ευρώπη. Και τώρα προετοιμάζονται δύο γεγονότα. Η Ελλάδα θα αναλάβει την Προεδρία της Ευρωπαϊκής Ένωσης για 6 μήνες. Φίλοι μου, η ελληνική αυτή Προεδρία θα είναι πολύ σημαντική. Γιατί εσείς θα οδηγήσετε τις τελευταίες διαπραγματεύσεις για τη διεύρυνση. Και το δεύτερο είναι οι Ολυμπιακοί Αγώνες. Θα επιστρέψουν σε εσάς που τους δημιουργήσατε. Είμαι βέβαιος ότι οι Ολυμπιακοί Αγώνες θα είναι υπέροχοι και δεν αμφιβάλλω καθόλου ότι ο παλιός φίλος Σιμίτης, ο πρωθυπουργός σας, θα δείξει στην Προεδρία της Ευρωπαϊκής Ένωσης το ίδιο ταλέντο, το ίδιο θάρρος και την ίδια αποτελεσματικότητα που επέδειξε στο τιμόνι της Ευρώπης. Σας ευχαριστώ όλους. Καλή τύχη στην Ελλάδα. Ευχαριστούμε τον πρώην Πρωθυπουργό της Γαλλίας, τον κύριο Μισελ Ροκάρ, και θα ήθελα σε αυτό το σημείο, κυρίες και κύριοι, να καλέσω στο βήμα τον κύριο Γιώργο Κατηφόρη, που είναι ο επικεφαλής